Καλησπέρα σας κύριε Μπαμπούλα. Θα ήθελα να μπορείτε να μου κάνετε μια εξυπηρέτηση. Σας ακούω. Πώς να σας το πω, με έχουν πάρει πια τα χρόνια, μέρα με τη μέρα, μήνα με το μήνα, καταλαβαίνετε. Ναι. Σε λίγο φοβάμαι ότι θα φύγω από το μάτσο του το κόσμο και θα ήθελα να το φροντίσω αυτό. Ναι. Έχετε φέρετρο από οξιά? Ό,τι θέλετε, να περάσετε από εδώ. Να τα δοκιμάσω? Όχι. Θα το δείτε. Εντάξει, θα περάσω. Έχω πάρει κάτι ραδίκια σπίτι μου και τα κοιτάω ανάποδα, να συνηθίσω. Θα ήθελα να το δοκιμάσω κιόλας.